Πριν από τις 11, ακούτε Sky 100,3, είναι το ημερολόγιο της Παρασκευής 26 Μαρτίου του 2017. Και να καλημερίσω και να ευχαριστήσω για την επικοινωνία. Στην τηλεφωνική γραμμή έχουμε τον βουλευτή της Νέας Δημοκρατίας, βουλευτή Σερών, τον κύριο Κώστα Καραμαλή. Καλημέρα, κύριε Καραμαλή, ευχαριστώ πολύ. Καλημέρα, κύριε Τσίμα, εγώ ευχαριστώ. Καλημέρα σε εσάς και στους ακροατές σας. Δύο ερωτήσεις. Η πρώτη αφορά αυτό, το χτεσινό τρομοκρατικό χτύπημα. Είχαμε σχεδόν. Περνάει καιρός και ξεσυνηθίζουμε στην ιδέα ότι υπάρχει μια εγχώρια τρομοκρατία και είμαστε ίσως η μοναδική χώρα στην Ευρώπη που έχει αυτού του είδους την τρομοκρατία. Οι υπόλοιποι βασανίζονται από τους τζιχαντιστές του Ισλαμικού κράτους. Έχετε απόλυτο δίκιο, κύριε Τσίμα. Νομίζω ότι εδώ πρέπει να κάνουμε ένα σχολείο για τον κύριο Παπαδήμο και να πούμε ότι είναι ένα πρόσωπο ξεχωριστό για τη χώρα και μια προσωπικότητα που τίμησε όλα τα αξιώματα που του προσφέρθηκαν και ως πρώην Πρωθυπουργός, ως πρώην Αντιπρόεδρος της Ευρωπαϊκής Κεντρικής Τράπεζας, μην ξεχνάμε ότι είναι πρόεδρος και της Ακαδημίας Αθηνών, προσέφερε και συνεχίζει να προσφέρει στο τόπο με μια πολύ μεγάλη διαφορά που εγώ έχω τουλάχιστον δει, με σεμνότητα και συστολή. Πράγμα σπάνιο για δημόσια πρόσωπα. Και όπως είπατε και εσείς, η Ελλάδα είναι μια δημοκρατική χώρα, αλλά δεν μπορεί να ανέχεται και να επιτρέπει σχεδόν τα πάντα. Δεν μπορούμε λοιπόν να συμβιβαστούμε με την επιλογή της πολιτικής των όπλων. Και αυτό που είναι κάτι ευχάριστο είναι ότι είδαμε σχεδόν σύσσωμο το πολιτικό κόσμο, κύριε Τσίμα, χθες, να καταδικάζει αυτή την επίθεση. Πράγμα το οποίο μας δίνει μια μικρή ελπίδα ότι μπροστά σε τέτοια γεγονότα αφήνουμε το χειρότερό μας σε αυτό πίσω. Αρκεί εκτός από την καταδίκη, να έχουμε και κάποια αλλαγή στη συμπεριφορά, γιατί νομίζω ότι από αυτό που εσείς περιγράψατε, δηλαδή το ήθος, τη σεμνότητα του Λουκά Παπαδήμου, δεν περισσεύει κατά τα άλλα στη δημόσια ζωή, στον τρόπο με τον οποίο μιλάνε οι πολιτικοί ανάμεσά τους και χαρακτηρίζουν ένας τον άλλον. Ναι, διότι η πολιτική του διχασμού, η πολιτική του λαϊκισμού και η πολιτική της ιστερικής αντιπολίτευσης που ακολούθησε και ο ΣΥΡΙΖΑ, για να μην γελιόμαστε ως αντιπολίτευση, ήταν μια πολιτική που οδηγεί μαθηματικά η πολιτική των άκρων και σε τέτοια φαινόμενα. Αυτό λοιπόν πρέπει να μας κάνει σοφότερους και να καταλάβουμε ότι δεν είναι δυνατόν με αυτή την, άμα θέλετε, πολιτική επιχειρηματολογία και πολιτική ρητορική να πάει η χώρα μπροστά. Και αν θέλετε και κάτι άλλο, σήμερα βλέπουμε έναν άλλο ΣΥΡΙΖΑ. Δηλαδή, χθες βλέπαμε τον ΣΥΡΙΖΑ, ο οποίος ήταν στις άνω και στις κάτω πλωτείες και να ενθαρρύνει τα κινήματα της Μούτζας. Σήμερα βλέπουμε ένα ΣΥΡΙΖΑ να ζητάει συνένεση για το θέμα του χρέους. Συνένεση δεν μπορεί να δοθεί με αυτήν την πολιτική. Γιατί 2 χρόνια τώρα ο ΣΥΡΙΖΑ έχει φέρει τη χώρα σε αδιέξοδο. Και αν θέλετε, εγώ αυτό που προτείνω είναι κάτι πολύ απλό. Αν ο κύριος Τσίπρας θέλει συνένεση και ζητά συνένεση, δεν έχει παρά να παραιτηθεί και έτσι θα οδηγηθούμε με τις προβλεπόμενες από το Σύνταγμα διαδικασίες μαθηματικά σε εκλογές. Δεν μπορείς να ζητάς συνένεση όταν επί 2 χρόνια έχεις εγκλωβίσει μια χώρα σε ένα φαύλο κύκλο και βλέπετε και όλα αυτά που συμβαίνουν σήμερα με το ζήτημα του χρέους, τα οποία δείχνουν για άλλη μια φορά ότι ο κύριος Τσίπρας δεν έχει καταλάβει καν πώς λειτουργούν οι συσχετισμοί ακόμα στην Ευρωπαϊκή Ένωση και στο Eurogroup, αν και είναι πρωθυπουργός σχεδόν 2 χρόνια. 2 χρόνια και κάτι. Αυτό που λέτε όμως θέτει ένα ερώτημα. Αυτό που καταλάβαμε από το Eurogroup και παρά τις πρώτες προσπάθειες της κυβέρνησης να το παρουσιάσει διαφορετικά, διαβάσαμε και τα πρακτικά των συζητήσεων χθες. Συνεπώς, έχουμε μια πλήρη εικόνα ότι η Ελλάδα κινδυνεύει να βρεθεί κυριολεκτικά σε πολύ δύσκολη θέση και να έχει πάρει αυτά τα μέτρα και να μην πάρει μια καθαρή λύση για το χρέος η οποία θα αναβληθεί. Σωστά. Ο κύριος Τσίπρας μας είπε ότι θα κλείσει την αξιολόγηση και ανέβασε το πύχη των προσδοκιών και είπε ότι θα φέρει μία λύση για το χρέος. Για το χρέος, κύριε Τσίμα, υπάρχουν 3 λύσεις. Η μία λύση ήταν αυτή που είχε πετύχει η κυβέρνηση Παπαδήμου, που σημαίνει κούρεμα. Αυτό δεν είναι σήμερα πολιτικά εύπεπτο. Η δεύτερη λύση είναι ένας συνδυασμός επιμήκυνσης και μείωσης επιτοκίου. Πράγμα το οποίο όλοι ευχόμασταν και εμείς στην Νέα Δημοκρατία, όπως είπε και ο κύριος Μητσοτάκης προχθές, επειδή το ζήτημα του χρέους είναι εθνικό θέμα, θα το στηρίζαμε. Η τρίτη λύση όμως που βλέπουμε ότι προκρίνεται και για την οποία δεν υπάρχει συμφωνία από το Δούνου του ούτε από τον κύριο Σόιμπλε, είναι μια επιμήκυνση για 15 χρόνια που στο προφίλ του χρέους δεν θα έχει κανένα ουσιαστικό αποτέλεσμα. Έτσι, αν ο κύριος Τσίπρας και εδώ διαψευστεί και αποτύχει, μαθηματικά θα πρέπει πραγματικά να σκεφτούμε με ψυχραιμία ότι η χώρα θα πρέπει να οδηγηθεί σε εκλογές, διότι για άλλη μια φορά η κυβέρνηση αυτή, και το λέω με μεγάλη λύπη, οδήγησε τη χώρα πάλι σε ένα διέξοδο. Οπότε το αίτημα που έχουμε εμείς για εκλογές, που πολλές φορές μας κατηγορούν γιατί το κάνουμε αυτό, νομίζω ότι γίνεται ακόμα πιο επίκαιρο, αν θέλετε, διότι βλέπουμε τον κύριο Τσίπρα να πέφτει, να πηγαίνει από τη μία αποτυχία στην άλλη. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ, κύριε Καραμαλή. Και εγώ σας ευχαριστώ. Καλή σας μέρα.